Σε τροχιά υλοποίησης μπαίνει η μεγάλη εργολαβία της περιφέρειας Κρήτης για την οδική ασφάλεια στην παλαιά Εθνική Οδό, παρεμβάσεις που αφορούν όλο το νησί. Από το Μάραθος ξεκίνησαν τα έργα βελτίωσης της οδικής ασφάλειας και επεκτείνονται προς την περιοχή Δρόσιας, με το έργο να είναι συνολικού ύψους 27.300.000 ευρώ. Που έχει ήδη διανύσει 13 χιλιόμετρα κατασκευής από το Μάραθο μέχρι τη Δαμάστα και μέχρι την Δροσιά, το Γενή Γκαβέ, όλη η παλαιά Εθνική Οδός σε μήκος 122 χιλιόμετρων σε διακεκριμένα σημεία πρόκειται να αντικατασταθεί η παλαιά άσφαλτος, να τοποθετηθούν στη θέα πινακίδες, σήμανση και σε κάποια σημεία καθαρισμός και φωτισμός. Είναι ένα έργο προϋπολογισμού 27.300.000 ευρώ, το οποίο κατάφερε η Περιφέρεια Κρήτης, ο Σταύρος Αρναουτάκης, να διεκδικήσει και να λάβει από το Υπουργείο τον Ιούλιο του 2022. Την ικανοποίησή του εξέφρασε ο Νίκος Κούλας, ο οποίος αναφέρθηκε στα έργα που θα υλοποιηθούν και που περιλαμβάνουν αντικατάσταση του ασφαλτοτάπητα, στιθέων ασφαλείας, φωτισμού και πινακίδων σήμανσης στην παλιά Εθνική Οδό. Μεταξύ των σημείων όπου θα υπάρξει παρέμβαση στα στιθέα ασφαλείας είναι και αυτό στην περιοχή του Κακού Όρους. Το έργο αυτό περιλαμβάνει αποκαταστάσεις κατά μήκος της παλαιάς Εθνικής Οδού και στις 4 περιφερειακές ενότητες της Κρήτης και συγκεκριμένα από το Κολυμπάρι μέχρι το Κολένι, από τα περιβόλια Ρεθύμνου μέχρι το Γάζι Ηρακλείου, από τα Μάλια μέχρι την Νεάπολη, καθώς και από τον Άγιο Νικόλο τμηματικά μέχρι την Παχιά Άμμου περίπου. Και το καλό χωριό. Σύντομα θα εγκατασταθεί άλλο ένα συνεργείο από το Γάζι, περίπου από τη στροφή προς Ρογδιά, να ανηφορίζει προς Μάραθο. Έχουμε μέχρι τώρα διαπιστώσει την γρήγορη και ορθή εκτέλεση των εργασιών. Την προσοχή των οδηγών εφιστά η αρμόδια διεύθυνση της Περιφέρειας Κρήτης με τις σχετικές εργασίες να έχουν χρονοδιάγραμμα υλοποίησης εντός του 2025.